Κύριε Παπαβασιλείου, καλημέρα και ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία. Τι κάνετε? Καλημέρα σας κύριε Γιατζόγλου, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Φιλοξενήσαμε την προηγούμενη εβδομάδα τον Υφυπουργό Οικονομικών περί της φορολογίας, τον κύριο Θεοχάρη, στον κύκλο νέων επιχειρηματιών. Επομένως το θέμα που θέσατε είναι όντως επίκαιρο και για εμάς και έχουμε αρκετή ενημέρωση σε σχέση με το πώς βλέπει το Υπουργείο τη συγκεκριμένη νέα φορολογική πολιτική. Να είναι αυτό το επόμενο ερώτημα, γιατί το πρώτο ήθελα να μας σκιαγραφίσετε λίγο αυτό που ζείτε στην αγορά. Θα σας μεταφέρω μια εικόνα από τα πρατήρια της Νέας Μύρνης, η οποία για πρώτη φορά μετά από χρόνια έχει κλειστά το 1/4 των μαγαζιών μετά το Σεπτέμβρη, μετά την επιστροφή από τις διακοπές. Αυτό σημαίνει ότι η αγορά των ρούχων και των υποδημάτων και των αξεσουάρ συμπυκνώνεται, διότι η αγοραστική δύναμη του κόσμου πηγαίνει κυρίως προς τα είδη πρώτης ανάγκης. Κύριε Γιατζόγλου, πήρα χτες νούμερα από τα σούπερ μάρκετ, μιλάμε για 18 και 19% αύξηση στην ιδιωτική ετικέτα φέτος μόνο. Που αυτό βέβαια έχει να κάνει, δεν είναι μόνο το κέρδος, είναι ότι έχουν ανέβει και οι τιμές και φαίνεται ότι υπάρχει αυτή η αύξηση σε σημαντικό βαθμό, έτσι. Δεν δικαιολογείται 15 πέρσι και 18 φέτος μόνο από την αύξηση του σιταρίου. Όχι, προφανώς. Επομένως, στο πορτοφόλι του εργαζόμενου, του επαγγελματία, για τον οποίο θα μιλήσουμε στη συνέχεια και από πλευράς φορολογικής, λείπουν χρήματα, διότι πηγαίνουν τα χρήματα αυτά στα είδη πρώτης ανάγκης. Σας λέω και πάλι, μιλάμε για αύξηση στην ιδιωτική ετικέτα. Ναι, καταλαβαίνω απόλυτα τι λέτε. Ναι, καταλαβαίνω τι λέτε. Μιλάμε για ενοίκια τα οποία έχουν αυξηθεί 50% εδώ στα νότια. Μιλάμε για στρεβλή αύξηση του real estate, η οποία δεν ανταποκρίνεται ούτε στην άνοδο, αν θέλετε, της αγοράς, ούτε στην άνοδο των μισθών που δεν υπάρχει. Άρα, εδώ φτάσαμε σε περίπτωση, κύριε Παπαβασιλείου, να χρειάζεται για μια οικογένεια, για ένα τριάρι, ένας μισθός. Δηλαδή, ξαναλέω, ένας βασικός μισθός, έτσι. Το real estate, κύριε Γιατζόγλου, την οποία ορθά συνδιαπιστώνουμε, έχει στρεβλή πηγή. Δηλαδή, το γεγονός ότι έχει πόλεμο στα 700 χιλιόμετρα από την Ελλάδα, στα βόρεια, στα νότια, στα τελείως νότια, στα νοτιοανατολικά, στα ανατολικά, δημιουργεί ένα ρεύμα αγοραστών για το real estate στην Ελλάδα, που ουσιαστικά αυξάνει με μια φούσκα τις τιμές, χωρίς ο Έλληνας να μπορεί να ανταποκριθεί στις τιμές αυτές. Ναι. Κερδίζουν τα πολύ μεγάλα ψάρια που έχουν συμμετοχή στο real estate και που μπορούν να σηκώσουν 2 και 3 μέσω άλλων πηγών, και ο μικρός παίκτης, ο Έλληνας, ο πολίτης, ο εργαζόμενος, ο επαγγελματίας υποφέρει, διότι δεν συνάδει η αύξηση των εισοδημάτων του με την αύξηση των τιμών. Τι προκύπτει από τη συνάντηση που είχατε για το θέμα το φορολογικό? Τα 2-3 βασικά σημεία πείτε μας, ναι. Θα σας εξηγήσω αμέσως. Να ξεκινήσουμε από τα καλά. Έτσι. Για ένα κενσιανό όπως εγώ, είναι θετικό το να υπάρχει μια διοίκηση η οποία να μαζεύει τα χρήματα από τους έχοντες και να τα ξαναμοιράζει στους μη έχοντες. Δηλαδή, αναδιανομή. Δημιουργείται μια συνθήκη αναδιανομής και κοινωνικής ισορροπίας. Και δεν σας κρύβω ότι όταν ένας άνθρωπος είναι στην παραγωγή και έχει αυτοπεποίθηση, η αναδιανομή είναι το ζητούμενο, με την έννοια ότι προτίθεται να καρποθεί τους κόπους του. Έτσι. Από την άλλη μεριά, δεν γίνεται στην Ελλάδα να στοχοποιείται συνέχεια ο μικρομεσαίος. Δηλαδή, είναι κατανοητό ότι θα πρέπει και αυτοί που έχουν μπλοκάκια να μην δηλώνουν όλοι 9.000 ευρώ εισόδημα, να το πω επιδολαϊκότερα. Έτσι. Αυτό είναι κατανοητό. Δηλαδή, έχει ένα δίκιο ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός όταν λένε ότι, ξέρετε κάτι, ρε παιδιά, δηλώστε 12-13.000, να δώσετε και 1.000 στο δημόσιο, να βοηθήσετε κι εσείς. Αυτό είναι τέλος πάντων μια ορθή παραδοχή. Που δεν θα γίνει ως παράκληση, γιατί στην ουσία αυτά υπάρχουν. Δηλαδή βγαίνουν. Ναι, αλλά εδώ προσέξτε τώρα. Μπαίνουμε σε μια επικίνδυνη συζήτηση, και να πω που είναι ο κίνδυνος. Σε μια χώρα που παραδεδεγμένα, γιατί ξέρετε πώς πάει η λογική του Υπουργείου? Η λογική του Υπουργείου πάει ότι εμείς θα πρέπει να αγγίξουμε το μέσο όρο της Ευρώπης, ας πούμε, στο πόσο μαύρο χρήμα υπάρχει. Ναι ρε παιδιά, έρχεται και σου λέει ο μικρομεσαίος, εδώ μας λέγατε μέχρι πέρσι που μετρούσατε τα λίμματα του κορονοϊού, ότι έχει τριπλασιαστεί η χρήση κοκαίνης. Μας λέτε από το ρεπορτάζ ότι έχει υπερπολαπλασιαστεί το λαθρεμπόριο ναρκωτικών και το λαθρεμπόριο καυσίμων. Μας λέτε από το ρεπορτάζ και πάλι ότι οι ρευματοκλοπές είμαστε πρωταθλητές στην Ευρώπη. Καλά, εδώ δημόσιο νοσοκομείο παρανομή.
Το ίδιο το κράτος. Ναι, κύριε Γιαννατζόγλου, όμως γυρνάει και σου λέει ο μικρομεσαίος, εντάξει ρε παιδιά, να βάλω κι εγώ πλάτη. Που σας λέω, εμένα η επιχείρησή μου δεν έχει αυτό το μέγεθος που συζητούμε. Από την άλλη μεριά, επειδή στο κύκλο των επιχειρηματιών συζητούμε με πάρα πολλούς τέτοιους ανθρώπους, σας μεταφέρω ένα κλίμα. Ναι. Έτσι. Γιατί στοχοποιείς λοιπόν πάλι εμένα που αντί ας πούμε για 10.000 βγάζω 15 ας πούμε. Αυτό είναι ναι, το θέμα όμως, τώρα εγώ προβοκατόρικα, γιατί να κρύψει τα 5? Εγώ ως μισθωτός δεν μπορώ να κρύψω 1 ευρώ, όχι 5.000. Δεν μπορεί να ζήσει. Ναι. Αυτή είναι η απάντηση. Και ξέρετε. Κύριε Παπαβασιλείου, μου αρέσει η κουβέντα. Ενώ εμείς μπορούμε. Έτσι. Ναι, κοιτάξτε. Δεν είναι ή ένας συνταξιούχος, ας πούμε. Αφήστε εμένα το μισθωτό. Ένας συνταξιούχος. Στην Ελλάδα έχει προστατευτεί ο συνταξιούχος, κύριε Γιαννατζόγλου. Ξέρετε, σε σχέση με τις προτάσεις που υπήρχαν από την Τρόικα κτλ., θυσιάστηκαν άλλα πράγματα για να προστατευτεί από ένα σημείο και κάτω το εισόδημα του συνταξιούχου. Συμφωνεί λοιπόν ολόκληρη η κοινωνία και ολόκληρη η οικονομία. Ο συνταξιούχος δεν θα συμφωνεί τώρα με αυτά που ακούει. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Όταν μια σύνταξη 700 ευρώ. Μια κοινωνία, κύριε Γιαννατζόγλου, πρέπει να κοιτάει μπροστά, πρέπει να κοιτάει το παιδί της. Ναι, προφανώς, αλλά το θέμα είναι ότι έχουμε τσακίσει την τρίτη ηλικία. Θα μου επιτρέψετε αυτό, γιατί έχω και συνταξιούχο στην οικογένεια και βλέπω τι ακριβώς γίνεται. Και δεν είναι οι συνταξιούχοι του χιλιάρικου. Έχει υιοθετήσει τη λογική του Πασόκ και του κεινσιανού οικονομικού μοντέλου, βάσει του οποίου έχει και αυξήσει τις συντάξεις, προτίθεται να τις αυξήσει κι άλλο, και έχει αυξήσει και τις προσλήψεις. Επομένως, δεν είμαστε σε μια φάση που έχει στοχοποιηθεί ο συνταξιούχος σήμερα στη συζήτησή μας. Καλά, έχουν περάσει τα χρόνια των μνημονίων. Σε αυτή εκεί αναφέρομαι. Όπου έχει γονατίσει το σύμπαν τότε. Έτσι. Τώρα λοιπόν βρισκόμαστε σε μια φάση που οφείλουμε να βοηθήσουμε τον μικρό και τον μικρομεσαίο να ορθοποδήσει, προκειμένου αυτός να ενισχύσει και την αγορά. Μάλιστα. Γιατί, κύριε Γιαννατζόγλου, ποιος θα ενισχύσει την αγορά αν όχι εσείς που είστε δημοσιογράφος και που εκτός από μισθωτός έχετε και κάποιες άλλες δουλειές και εμπίπτετε στην έννοια του μικρού και του μικρομεσαίου. Εγώ λοιπόν δεν αναφέρομαι στον εαυτό μου, αναφέρομαι σε εσάς. Μάλιστα. Λοιπόν, επειδή τελείωσε ο χρόνος, πρέπει να κλείσουμε σιγά σιγά. Πάντως θα επανέλθουμε, γιατί μου αρέσει έτσι που υπάρχει ένας έντονος διάλογος. Να είστε καλά και ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία. Την καλημέρα μου, να είστε καλά.